Καλημέρα σας, είμαι ο Κωνσταντίνος από τη Kane Fishing και σήμερα θα δείξουμε πώς ετοιμάζουμε αρματοσές για το ψάριμα του surf casting. Υπάρχουν αρκετά διαφορετικά είδη αρματοσών, σήμερα θα δείξουμε κάποια βασικά πράγματα. Ξεκινούμε με τις μισίνες μας. Για μάνα της αρματοσάς χρησιμοποιούμε μια μισίνα γύρω στα 40 mm, έτσι ώστε να μην κόβεται στις βολές. Για παράμαλα χρησιμοποιούμε πάντα αόρατες πετονιές. Υπάρχουν δύο μείγματα, η μαλακή, soft, και η σκληρή, stiff. Θα εξηγήσουμε αργότερα πότε χρησιμοποιούμε τη μία και πότε την άλλη. Αγκιστράκια χρησιμοποιούμε δύο μοντέλα, ένα λεπτό, το AH63 και ένα λίγο πιο δυνατό αγκίστρι, το CX300. Θα χρησιμοποιήσουμε προσελκυστικά κοντά στα αγκίστρια, χάντρες που αντανακλούν το φως, φωσφόρες χάντρες και φλωτεράκια που φωσφορίζουν. Τώρα, ξεκινώντας, ο πιο εύκολος τρόπος για να κάνουμε τις αρματοσιές μας είναι να πιάσουμε δύο σφουγγαράκια, τα οποία τα έχουμε τοποθετήσει στο γραφείο. Έχουμε μετρήσει απόσταση μεταξύ των δύο 83 εκατοστά. Η συγκεκριμένη απόσταση είναι γιατί θέλουμε να κάνουμε παράμαλα τον 80 εκατοστό. Τα συγκεκριμένα σφουγγαράκια έχουν μήκος 10 εκατοστά, το οποίο μας βολεύει γιατί η απόσταση του στριφταριού από το πρώτο παράμαλο μας είναι 10 εκατοστά. Λοιπόν, ξεκινώντας, τοποθετούμε τη μισίνα εδώ στην άκρη, στις εγκοπές. Το ίδιο και εδώ απέναντι. Τώρα, η απόσταση εδώ είναι 84 εκατοστά. Θα βάλουμε ένα στριφτάρι εδώ και ένα στριφτάρι εδώ. Στο τέλος, στην άκρη χρησιμοποιούμε ένα σύνδεσμο για το μολύβι. Προτιμούμε ο σύνδεσμος να έχει στριφτάρι, έτσι ώστε να αποφεύγουμε μπλεξίματα. Λοιπόν, ο κόμπος που κάνουμε εδώ είναι πολύ απλός. Περνάμε τη μισίνα μέσα από το στριφτάρι, γυρίζουμε 1, 2, 3 φορές, περνάμε μέσα από την πρώτη θηλιά και περνάμε μετά ξανά από τη δεύτερη που έχει δημιουργηθεί. Τραβάμε σιγά σιγά και σφίγγει. Κόβουμε το κομμάτι που μένει και το τοποθετούμε στην εγκοπή στο σφουγγαράκι εδώ. Λοιπόν, όπως έχουμε πει πριν, εδώ θα τοποθετήσουμε το πρώτο μας παράμαλο. Η απόσταση από το βαρύδι είναι γύρω στα 10 εκατοστά, όπως έχουμε πει. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να τοποθετήσουμε τα παράμαλα μας. Ο πιο σωστός κατά τη γνώμη μου είναι να χρησιμοποιήσουμε μικροχάντρες, τις οποίες θα κολλήσουμε με ειδική κόλλα. Υπάρχουν διαφόρων χρωμάτων μικροχάντρες. Περνούμε μια στη μισίνα μας, περνούμε μετά ένα στριφταράκι και προτιμώ να χρησιμοποιήσω δεύτερη χάντρα διαφορετικού χρώματος. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Τώρα θα πρέπει να κολλήσουμε τις χάντρες, αφήνουμε απόσταση μεταξύ των δύο χαντρών γύρω στο 1 εκατοστό και για να μας ευκολύνει το κόλλημα το φέρνουμε κοντά στο σφουγγαράκι 10 εκατοστά από το βαρύδι. Χρησιμοποιούμε ειδικές κόλλες, οι οποίες η συγκεκριμένη είναι της εταιρείας Yuki, είναι ειδική για κόλλημα χαντρών σε μισίνα. Οι συγκεκριμένες ούτε αλλοιώνονται από το θαλασσινό νερό και ούτε αλλοιώνουν τις μισίνες μας και τα στριφτάρια μας. Επειδή είναι πολύ δυνατές γόμες, χρειάζεται ελάχιστη ποσότητα για να κολλήσουν οι χάντρες μας, οι οποίες χάντρες επίσης είναι ειδικές για να κολλάνε στις μισίνες μας. Λοιπόν, το πρώτο παράμαλο είναι έτοιμο.
Το δεύτερο θα το τοποθετήσουμε εδώ. Με τον ίδιο τρόπο περνάμε μια κόκκινη χάντρα. Οι συγκεκριμένες χάντρες, αν και είναι πολύ μικρές, μπορούν να χρησιμοποιηθούν μέχρι και με 0,50 mm μισήνο. Περνάμε στρεφτάρι και δεύτερη χάντρα διαφορετικού χρώματος. Με τον ίδιο τρόπο κολλάμε τις χάντρες προσεκτικά για να μην κολλήσει το στριφτάρι μεταξύ τους. Λοιπόν, αφήνουμε λίγη ώρα να στεγνώσουν. Και έχουμε σχεδόν ετοιμάσει τη μάνα της αρματοσιάς. Τώρα, γιατί χρησιμοποιήσαμε δύο διαφορετικά χρώματα χαντρών. Ο λόγος είναι πολύ εύκολος, πολύ απλός. Κάτω χρησιμοποιώ κόκκινη χάντρα, η οποία συμβολίζει το πάχος της μάνας, 0,40 mm. Πάνω χρησιμοποιώ πορτοκαλιά, η οποία στο μυαλό μου είναι ότι χρησιμοποιώ 20 mm παράμαλλο. Έτσι, ανά πάσα στιγμή, βλέποντας μόνο την αρματοσιά των κορμών, ξέρω ότι έχω 20 mm παράμαλλο, 40 mm μάνα. Ο καθένας μπορεί να συσχετίσει στο μυαλό του τα χρώματα με οτιδήποτε μιλίμετρα πετονιάς θέλει ο ίδιος. Λοιπόν, αφού έχουν στεγνώσει και τα δύο, στο πάνω μέρος πρέπει να κάνουμε μια θηλιά. Η καλύτερη θηλιά που σύμφωνα με την δική μου εμπειρία είναι συγκεκριμένη. Παίρνουμε τις δύο άκρες και γυρίζουμε αντίστροφα, έτσι ώστε να δημιουργήσει αυτή την πλεξούδα. Τη σταματάμε σε ένα σημείο που θέλουμε, κάνουμε ένα γύρο και γυρνάμε ακόμη δύο φορές εδώ. Περνούμε την άκρη μέσα από την τρύπα και σφίγγουμε. Λοιπόν, η συγκεκριμένη θηλιά δημιουργά μια πλεξούδα. Η πλεξούδα είναι ελαστική, δηλαδή με το τράβηγμα να ανοίγει, το οποίο απορροφά το σοκ κατά τη βολή. Επίσης, λόγω της πλεξούδας έχουμε ένα σκληρό σημείο και αποφεύγουμε μπλεξίματα του παραμάλλου με τη θηλιά μας. Λοιπόν, η αρματοσιά μας, ο κορμός είναι έτοιμος. Είναι για διπλή αρματοσιά με παράμαλλα στα 80 εκατοστά. Τώρα, τα παράμαλλα μας. Λόγω του ότι τώρα είμαστε σε καλοκαιρινή περίοδο, προτιμούμε να χρησιμοποιούμε μαλακά μείγματα φλουροκάρπων. Τα μαλακά μείγματα δίνουν καλύτερη κίνηση στο δόλωμα μας, με αποτέλεσμα να είναι πιο ρεαλιστικό. Αυτό συμβαίνει όταν έχουμε ήρεμες συνθήκες. Αν τώρα έχουμε ταραγμένη θάλασσα με ρεύματα και κύματα, προτιμούμε σκληρά μείγματα για να μην μπλέκονται. Θα χρησιμοποιήσουμε το μαλακό μείγμα τώρα, λόγω του ότι ο καιρός έχουμε άπνοιες. Τα παράμαλλα μας πρέπει να είναι στα 80 εκατοστά, άρα θα το κόψουμε στο ανάλογο μήκος. Χρησιμοποιούμε το συγκεκριμένο αγκίστρι, το οποίο είναι πάρα πολύ λεπτό. Είναι ένα από τα καλύτερα αγκίστρια, τόσο για ψάρεμα όσο και για αγώνες, για δόλωμα ακροβάτη και αμερικάνο. Ο κόμπος που κάνουμε είναι ο ίδιος που, όπως δείξαμε και κάτω για το μολύβι. Ακριβώς ο ίδιος κόμπος. Απλά εδώ λόγω του ότι η μισή είναι πιο λεπτή, αντί 3 περιστροφές κάνουμε 5. Με τον ίδιο τρόπο κλείνουμε τον κόμπο. Σαλιώνουμε γιατί το φλουροκάρπον δεν έχει μεγάλη αντοχή στις τριβές και χωρίς σάλιωμα δεν θα έχουμε καλό τέλειωμα του κόμπου. Αυτό είναι το πάνω παραμαλλό. Στο πάνω παραμαλλό
προτιμούμε να χρησιμοποιούμε ένα φλωττεράκι. Το φλωττεράκι ανεβάζει λίγο το δόλωμα μας με αποτέλεσμα να είναι πιο εμφανή για τα ψάρια. Τα συγκεκριμένα είναι φωσφόρατη το βράδυ, ενώ έχουν γλιττεράκια για να αντανακλούν και το φως. Άρα δουλεύονται και μέρα και βράδυ. Ο τρόπος που το τοποθετούμε στο παράμαλο είναι πολύ απλός. Έχει μια θηλιά, περνάμε από μέσα τη μισίνα και σπρώχνουμε το φλωτεράκι να περάσει στη μισίνα μας. Λοιπόν, όταν δολώσουμε το σκουλίκι μας, φέρνουμε το φλωτεράκι να κουμπίσει στο δόλωμα, έτσι ώστε να μπορέσει να το σηκώσει λίγο ψηλά. Το πρώτο παράμαλο είναι έτοιμο. Το δεύτερο παράμαλο θα χρησιμοποιήσουμε ένα λίγο πιο μεγάλο αγκίστρι και πιο δυνατό. Το συγκεκριμένο αγκίστρι είναι χωρίς τρύπα, άρα θα χρειαστεί να κάνουμε διαφορετικό κόμπο, τον οποίο και θα σας δείξουμε. Κρατώντας το αγκίστρι με το ένα χέρι, τοποθετούμε τη μία πλευρά της μισίνας να βλέπει από τη μία κατεύθυνση και κάνοντας έναν κύκλο, η άλλη άκρη της μισίνας βλέπει αντίθετα. Κρατούμε σφιχτά τις δύο μισίνες με το χέρι μας και ξεκινούμε 6 με 7 περιτυλίξεις. Σε αυτό το σημείο πρέπει σιγά σιγά να τραβήξουμε την ελεύθερη άκρη για να σφίξει ο κόμπος. Έτοιμο. Κόβουμε την ελεύθερη άκρη. Τώρα, αυτό είναι το παράμαλο το οποίο θα έχουμε κάτω στο βυθό. Συνήθως χρησιμοποιούμε κάποια προσελκυστικά. Μπορούμε να κάνουμε ένα συνδυασμό με χάντρες που αντανακλούν το φως και με χάντρες που φωσφορίζουν. Τις χρησιμοποιούμε ένα λάξ. Δύο χάντρες είναι αρκετές για αυτήν την δουλειά. Στο πίσω μέρος μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα στοπεράκι για να κρατάει τις χάντρες κοντά στο δόλωμα. Το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε ξανά φλωττεράκι και εδώ, το οποίο ουσιαστικά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα μας σηκώνει το δόλωμα, λόγω του ότι έχουμε τοποθετήσει χάντρες και πιο βαρύ αγκίστρι. Το φλωττεράκι απλά είναι προσελκυστικό, δεν έχει τη δύναμη να σηκώσει το δόλωμα ψηλά. Τώρα, αφού έχουμε τελειώσει με τα αγκίστρια, μπορούμε πολύ εύκολα να τα συνδέσουμε με την μάνα της αρματοσιάς. Στο κάτω παράμαλο χρησιμοποιούμε το πιο δυνατό αγκίστρι. Ο κόμπος είναι ο ίδιος με πριν. Ουσιαστικά δύο κόμπος χρειάζεται να γνωρίζουμε. Πέντε περιστροφές γιατί είναι λεπτή μισίνα. Και σφίγγουμε. Τον ίδιο τρόπο το αγκίστρι με το φλωττεράκι πάντα πάνω, στο πάνω παράμαλο. Αν τα βάλουμε αντίθετα, το πιο πιθανό να μπλέκονται. Ο ίδιος κόμπος με πριν. Λοιπόν, η αρματοσιά μας είναι έτοιμη. Ένα πολύ βασικό σημείο που πρέπει να προσέξουμε στις αρματοσιές μας είναι όταν το πάνω παράμαλο είναι τεντωμένο, να μην φτάνει στο κάτω στρεφτάρι. Σε περίπτωση που αυτό το παράμαλο είναι πιο μακρύ, θα έχουμε συνέχεια μπλεξίματα κατά τη βολή. Το ίδιο ισχύει όταν γυρίσουμε την αρματοσιά μας αντίστροφα. Πρέπει το πάνω παράμαλο να είναι γύρω στα 1 με 5 εκατοστά πιο κοντό από το στρεφτάρι. Η αρματοσιά μας είναι έτοιμη. Είναι διπλή αρματοσιά. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ήσυχες συνθήκες λόγω του ότι τα παράμαλα μας είναι λεπτά.
Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τρίτον αγκίστρι. Λοιπόν, για να τελειώσουμε την αρματοσιά θα την τυλίξουμε σε ένα καρουλάκι. Ένας πολύ εύκολος τρόπος είναι ξεκινούμε και τυλίγουμε τη μάνα προς μια κατεύθυνση, για παράδειγμα δεξιόστροφα, και το παράμαλλο αντίστροφα. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε τυχόν πλεξίματα την ώρα που τις ανοίγουμε. Τοποθετούμε το αγκίστρι στο σφουγγάρι και συνεχίζουμε. Δεξιόστροφα η μάνα και αριστερόστροφα τα παράμαλλα. Απλό και εύκολο. Υπάρχουν πάρα πολλών ειδών αρματοσκιές. Μπορούμε να παίξουμε με τις χάντρες, με τα μήκη των παραμάλλων, με το μήκος του κορμού, με τον αριθμό των αγκιστριών, με το είδος των αγκιστριών. Υπάρχουν πολλές παραλλαγές. Συνήθως αυτό που κάνουν όλοι οι ψαράδες είναι έχουμε έτοιμα μαζί μας μια μεγάλη σειρά από αρματοσκιές, τις οποίες υπάρχουν ειδικά δοχεία για να τις τοποθετούμε. Αυτό είναι ένα κουτί με 56 αρματοσκιές. Συνήθως για αγωνιστικό ψάρεμα χρειαζόμαστε τουλάχιστον 50 με 60 αρματοσκιές. Για το ψάρεμα μας ένα κουτί των 32 αρματοσιών σαν αυτό είναι υπεραρκετό. Τώρα κάτι άλλο το οποίο είναι πολύ ωραίο στις αρματοσκιές, μπορούμε να έχουμε διαφορετικά χρώματα καρουλάκια και ανάλογα με το μέγεθος των παραμάλλων που χρησιμοποιούμε, αν είναι για παράδειγμα 20, στα μπλε 23, στα κίτρινα 26, στα πορτοκαλί. Με αυτόν τον τρόπο γνωρίζουμε τις αρματοσιές που έχουμε. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο με περισσότερη εξήγηση των αρματοσιών. Θέλω να δείξουμε και αγωνιστικές αρματοσιές, πώς παίζουμε με τα αγκίστρια ανάλογα με τα ψάρια που κυνηγούμε. Αυτό είναι ένα πρώτο βίντεο, το οποίο ουσιαστικά θέλουμε να σας δείξουμε κάποια βασικά. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο ή οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε, νιώστε ελεύθερα να ρωτήσετε στα comments κάτω από το βίντεο. Σας ευχαριστούμε.